Θυμήθηκαμε με το Δήμο Μεγάλο Αλεξάνδρου, εδώ ο Λαγκώνη το Χρήστος, το Δήμο Δοξάτο, έτσι, συγγνώμη. Λοιπόν, εδώ έχουμε την, στην επίθεση, ποιος το Δοξάτο είναι, με τον Σιαματά. Ο Σερέτης ήταν ο Σερέτης τελικά, ο Πέτρος ο Σερέτης, αλλά μπλόκαρε ο Μιχάλης ο Τραγουδάκης. Και πάλι ο Σερέτης αλλάζει το παιχνίδι για τον Βασιλακάκη, το σουτ που θα γίνει. Η μπάλα όμως out. Όχι, δεν είναι ο Βασιλακάκης, αυτός είναι ο Σχεματάς. Ο Σχεματάς ο Θόδωρος. Μιλάνε, Χριστό, τώρα πες, αφού είσαι τι βλέπεις φάσεις. Λοιπόν, τέλος πάντων, ο Βασιλακάκης αυτός είναι σίγουρα μέσα στην περιοχή. Οι κόντες που γίνονται και απομακρύνουν οι αμυντικοί. Ο Γρηγοριάδης είναι ο παίκτης του Αγίου Αθανασίου που απομάκρυνε την μπάλα. Τώρα εδώ ο Άγιος Αθανάσιος είναι στην επίθεση, αλλαγή του παιχνιδιού για τον Τουματζίδη. Προσπάθησε να βγάλει αυτός για τον Παπαδόπουλο, δεν πέρασε η πάσα. Το Δοξάτο που με τη νίκη αυτή σκαρφάλωσε, εδώ χαμένη ευκαιρία από τον τον Τόλτο Θεφανίδη. Θεφανίδης αυτός ήταν στην προηγούμενη φάση του σουτ. Άμα δεν κάνει κανένα κοντινό, πάντα ξέρουμε. Λοιπόν, εδώ ο Παναγιώτοπουλος ωραία θα πάρει την φωτιά στην μπάλα. Στο δεύτερο ημίχρονο έχουν περάσει τώρα. Βασιλακάκης προσπάθησε μέσα στην περιοχή. Η σέντρα. Κεφαλιά από τον Μάτα, πολύ ωραίο γκολ. Μήπω το πέρασε και σαν αλλαγή. 1-0 για του γηπεδούχου. Σιωπά δεν έπαιζε. Δεν έπαιζε. Το Μαρμίλα. Από ποιον, τον προπονητή. Αρέσει που λέω που έκανε και ευκαιρία. Λοιπόν, το Δοξάτο, πρωτοπόρος πλέον του πρωταθλήματος. Εδώ υπάρχει έμεσο. Για να δούμε αν θα ξαναδούμε τη φάση τι έχει γίνει. Πάντως ο αμυντικός σταυροκοπιέται, ο Πετράς πρέπει να είναι αυτός. Ναι. Απορρούν εκεί οι παίκτες του Δοξάτου. Στο ο Καρατζέδης δείχνει ότι θα σφυρίξει, τέλος πάντων δεν ξαναείδαμε τη φάση, για ποιο λόγο είχε δίνει το έξω. Πέρασαν εκμετάλλευτη αυτή η προσπάθεια του Μέγα για να ισοφαρίσει. Νότας και πάλι έξω από τη μεγάλη περιοχή. Παίζει το 1-2 με το διαιτητή. Για να μην καταφέρει να μπει στην περιοχή. Οι κόντρες επνώσαν προς τη μήνυ τον Μέγα. Η σέντρα που θα γίνει, νέα κεφαλιά από τον Νότα. Ο Δήμας από πίσω με δύναμη. Πολύ ωραία κεφαλιά, σκαστή. Κανένα περιθώριο αντίδραση για τον Μιχάλη Ραϊδάκη. 2-0 λοιπόν για τους γηπεδούχους. Το γκολ αυτό στο 59ο λεπτό. Παραγιώτοπουλος μπλόκαρε την μπάλα στο σουτ που έγινε από παίκτη του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Εδώ το λάθος, ο Σερέτης δεν το συγχωρεί και το 3-0, εκεί εκτίμηση από τον αμυντικό. Και 3-0. Εδώ υπάρχει πρόληψη για φάουλ πιο μπροστά. Ναι, μάλλον δεν άσε το πλεονέκτημα ο διαιτητής. Εδώ η κεφαλιά που έγινε από το Σερέτη ήταν πολύ καλή. Το οποίο φυσικά δεν μέτρησε.
Και ο Νότας εδώ δεν μπορούσε να πάρει την κεφαλιά. Του Ματζίδη σίγουρα είναι αυτό στο μαρκάρισμα. Παίζει. Κάποια ευκαιρία τώρα από τον Άγιο Αθανάσιο. Μια προβολή που γίνεται από τον Δημήτρη τον Ματζίδη. Ο Νότας τώρα θέλει να πάρει την κόντρα, βέβαια να ζητήσω συγγνώμη γιατί τα πλάνα δεν με βοηθούν. Έτσι για το... Ήτανε απόλυτα την κυρία του Ξάδου. Εμείς παρέωσαμε στο πρώτο ημίχρονο, όπου ήταν 0-0. Στο δεύτερο ημίχρονο φάγαμε γρήγορα το πρώτο γκολ. Αυτό έδωσε και τον ρόλο του. Έγινε μετά από λίγο και το 2-0. Εντάξει. Μετά το παιχνίδι, το Ξάδου είχε την εμπειρία, εμείς έχουμε νεαρούς παίχτες, το διαχειρίστηκε σωστά και έγινε έτσι. Η νίκη είναι απόλυτα για τον Ξάδου. Εμείς πάμε για το επόμενο παιχνίδι. Και αυτό που έχω να ευχηθώ εγώ είναι καλή πορεία για το Ξάδου και να μακάρι να επιτεθούν οι στόχοι σας. Αυτά. Ευχαριστώ. Ο Άγιος Αθανάσιος, παρότι έχει μια άλλη παιδιά, δείχνει ότι είναι πολύ καλά δουλεμένα και ήταν το σύστημα πάρα πολύ καλό. Στο πρώτο ημίχρονο συγχωρευτήκαμε αρκετά, δεν είχαμε ταχύτητα, δεν είχαμε γρήγορη σκέψη. Αλλά το δεύτερο ημίχρονο μας βρήκε να προηγούμαστε πολύ νωρίς, ήρθε το δεύτερο γκολ και αυτό τα απλοποίησε λίγο τα πράγματα. Θέλω να πω ότι παρότι σήμερα παραδεχθήκαμε με πολλές συλλήψεις, η ομάδα έδειξε ότι έχει βάθος και κερδίσαμε μια ομάδα η οποία πιστεύω ότι στη βαθμολογική θέση που βρίσκεται τώρα είναι πλασματική. Πιστεύω ότι είναι αυτοί οι παίκτες έχουν ταλέντο και νομίζω ότι αν είναι λίγο πιο τυχεροί μπροστά θα αλλάξουν πολλά πράγματα για την ομάδα του Ιωφανσίου. Θέλω να ευχηθώ καλή συνέχεια.